Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Αγαπημένοι μου φίλοι, θα μας πεις την ιστορία σου, τι εβίωσες και τι διαδικασίες έχουμε κάνει σχετικά με την υπόθεση σου. Βέβαια. Είμαι ο Ευστάθιος Ευστρατείου από τον Λουβαρά. Είχαμε μήνυμα από την Παναγία για να χτίσουμε έναν εκκλησάκι σε ένα χώρο ο οποίος ουσιαστικά ήταν άγνωστος σε εμάς. Με κάποια σημάδια βρήκαμε το σημείο, το οποίο ήταν 2 πέτρες ψηλές, μεγάλες, 6 μέτρα με 5 μέτρα, και τα οποία σχηματίζαν 2 τοίχους στον αέρα, και η Παναγία ήθελε εκεί να χτίσουμε έναν εκκλησάκι της Παναγίας της Φοβεράς Προστασίας, η οποία είναι η Αγιορείτισσα των Αγγέλων και Αρχαγγέλων. Ήβραμε το σημείο και ξεκινήσαμε, κάναμε τα πρώτα πετά, κάναμε τη σειροσύνδεση σε ένα μικρό χώρο που περικλείονταν οι πέτρες. Μετά, επειδή τα υλικά επέρναμε με το διπλοκάμπινο, διπλοκόρονο, σε ένα χώρο ο οποίος είχε και ένα μέτρο ξυσταρκές και άλλα πράγματα, χόρτα, άγρια φύση, σκεφτήκαμε να καθαρίσουμε τούτο. Τούτον ήταν δρόμος παλιός, αλλά με τα χρόνια τα πολλά ερήμωσε. Και πήραμε έναν τράκτο να καθαρίσουμε τον δρόμο, για να πηγαίνει πιο εύκολα και ο κόσμος και κάτω να προσκυνά, και εμείς που ήταν να δουλεύουμε ή όσοι ήταν να δουλεύουμε. Σιγά σιγά ευρίσκεται ένας, χωρίς να τους ξέρουμε εμείς, έφερναν υλικά, δουλεύκαν και προχώρησε το εκκλησάκι, ο Τσάικο προχώρησε. Όταν έκαναμε τον δρόμο... Δηλαδή έρχεται ο κόσμος οικειοθελώς με τη θέληση του και βοήθα σας για να κάνετε το εκκλησάκι. Έρχεται ο κόσμος και βοήθαν και μόνος του. Μάλιστα. Και δούλευκε και μόνος του. Μάλιστα. Και έφερνε και υλικά από μόνος του. Είτε υλικά, είτε άμμους ή τσεκέλια ή τσιμέτα, ξύλα, ό,τι χρειαζόμασταν. Για τη χάρη της Παναγίας και του Χριστού. Απόλυτα. Μάλιστα. Πάμε παρακαλώ. Λοιπόν, ξεκινήσαμε να κάνουμε τον δρόμο. Πρώτα ειδοποιήσαμε τον κοινοτάρχη του Γαλλού χωριού, που είχε μια γκρέτα κυβερνητική, και έκαμε μας τον δρόμο όχι κάτω στο εκκλησάκι. Όταν πήγαινε η κρέτα που δεν την εχωρούσε ο τόπος, σε μια στροφή πριν το εκκλησάκι, άνοιξε ο δρόμος από μόνος του και μπήκε η κρέτα και δούλεψε. Ο άνθρωπος πάνω από 60 χρονών, 65 χρονών, έκλαιε για το θαύμα που έγινε. Άνοιξε ο δρόμος να χωρίσει την κρέτα να κάνει τη δουλειά της. Η κρέτα δεν μπορεί να κάνει και πολλά πράγματα. Καθάρισε λίγο τον δρόμο, έκαμε τον δρόμο να πάει και κάτω, αλλά ήταν πολλά δύσκολος ο δρόμος. Και μετά φέραμε κάποιον από το καλό χωριό και έκαμε με το υποκλέιν του, δούλεψε 4-5 μέρες εκεί. Την τελευταία ημέρα ήρθε η θύρα να μας εγγράψει πως ότι επεμβήκαμε μέσα σε χώρο βιότοπο. Ούτε βιότοπος ήταν για μέ, ούτε τίποτε. Βάλε μια οτελεία. Όταν έκαναμε έλεγχο από το Google Map και διαπιστώθηκε ότι δεν ήταν βιότοπος εκεί που ήταν το εκκλησάκι. Όμως, πέμε στη συνέχεια, τι έγινε με το εξώδικο που σου έφκανε. Έφκαλε μου έναν εξώδικο 2.000 ευρώ. Επία στο δικαστήριο, ζήτησα αναβολή, μετά ξανά αναβολή, και μετά ήβρα το φίλο μου τον Κώστα και με καθοδήγησε πώς να ξεπεράσουμε το πρόβλημα και το Φέδρο, και με συμβουλεύσαν πώς να ξεπεράσουμε το πρόβλημα με το δικαστήριο.
Πήγαμε μαζί με τον κύριο Κώστα στο δικαστήριο. Ο δικαστής δεν ήθελε να μας ακούσει. Εφύγαμε. Αποχωρήσαμε οικειοθελώς και μας έβγαλε απόφαση ερήμην μας την ίδια ημέρα. Μετά εγώ ζήτησα τα πρακτικά του το δικαστήριο, εδώ το πρωτοκολλητήριο, εδώ κάμουτα, εδώ κατά στους συμβούλους μου και έκαναμε μια επιστολή και στείλαμε σε αρκετά γραφεία της Δημοκρατίας. Η Παύλα είναι ιδιωτικής εταιρείας. Η Παύλα είναι ιδιωτικής εταιρείας. Λοιπόν, αν δεν είσαστε ιδιωτική εταιρεία, να αυκείτε μας το πείτε δημόσια. Συνέχισα το Θεό. Η κουβέντα τούτη έγινε Σεπτέμβρη-Οκτώβρη. Από τότε ούτε μας απαντήσασαν στην επιστολή που έκαναμε και με τα στοιχεία τα αθωωτικά που στείλαμε για να σβήσουν την υπόθεση. Οπότε εμείς προχωρούμε και συνεχίζουμε το έργο μας για να τελειώσει, να χτιστεί και να τελειώσει το εκκλησάκι της Παναγίας μας. Παιδιά, όποιος θέλει να βοηθήσει, το εκκλησάκι είναι στο καλό χωριό. Τα στοιχεία του ανθρώπου έχω τα εγώ. Όποιος θέλει να πάει για με οικειοθελώ να βοηθήσει να τελειώσει το εκκλησάκι, είναι ευπρόσδεκτος. Χρειάζεται η αγάπη και η συνεργασία όλων για να τελειώσουμε το εκκλησάκι της Παναγίας. Θέλει να πεις κάτι άλλο, Θεό? Η Παναγία μας είναι εκεί παρούσα πάντοτε πάνω από τις πέτρες με ανοιχτά τα χέρια, η πλατητέρα των ουρανών. Εδώ και 4 μήνες είναι και ο Αρχάγγελος Μιχαήλ εκεί στο εκκλησάκι μαζί με την Παναγία. Ζήσαμε αρκετά θαύματα μέχρι σήμερα εκεί. Έγινε και άνθρωπον η Παναγία μας εκεί, ο οποίος είχε καρκίνο και πήγαινε στο ογκολογικό για 13η διάγνωση. Δόθηκε από την Παναγία δόθηκε εντολή να δώσουμε ένα σταυρό που είχαμε μικρό με όλα τα περιεχόμενα που είχε σε ευλογίες. Το φόρεσε ο μικρός 20 χρονών, τον πήραμε στο ογκολογικό που δεν ήξερε γιατί ήταν από τη Λευκοσία αυτός και του πετάξαν τον καθητήρα και έγινε καλά. Η 13η διάγνωση έδειξε ότι δεν ήταν άρρωστος, ότι ήταν υγιής. Λοιπόν, πολλά θαύματα έκαμε εκεί η Παναγία, τα οποία... Να τα αναλύσουμε περαιτέρω, σε άλλη εκπομπή. Τώρα, παιδιά, όποιος θέλει να βοηθήσει, είναι ευπρόσδεκτος είτε με υλικά, είτε με εργασία, έτσι ώστε να τελειώσει το μοναστήρι. Έχω να πω σε οποιοδήποτε αντιστέκεται για να γίνει το μοναστήρι εκεί, δεν έχουν κανένα δικαίωμα να το πράξουν, διότι απλά είναι ιδιωτικές εταιρείες, χωρίς νομική ισχύ και το εκκλησάκι βάσει με τα λεγόμενα της Παναγίας πρέπει να τελειώσει φέτος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ σε όσους μας ακούσετε. Δύναμη, φως, αγωνιστικούς χαιρετισμούς μέχρι το τέλος. Ευχαριστούμε πολύ. Η Παναγία, η φοβερά προστασία να είναι μαζί σας.